Γεια σας! Ξεκινάμε βίντεο με beauty hack σήμερα. Θα σας δείξω ένα προϊόν το οποίο είναι πολύ παρεξηγημένο, η αλήθεια είναι. Εγώ θυμάμαι τις γιαγιάδες μου που είχαν πάντα στο σιρτάρι τους και βάζανε στα σημεία που ήταν πολύ ξηρά, βάζαν βαζελίνη. Η αλήθεια είναι ότι είναι ένα προϊόν το οποίο είναι πολύ βαρύ, πολύ όμως αγνό και πολύ έτσι φθηνό προϊόν και μπορεί να κάνει τόσα πολλά παρόλα αυτά. Λοιπόν, τα έχω γράψει όλα σε ένα τετράδιο, στο τετράδιο που γράφω αυτά που θέλω για να σας τα πω, γιατί ξεχνάω, η αλήθεια είναι, τόσα που λέω κάθε φορά. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε, νομίζω είναι 12 ή 13, δεν θυμάμαι, 12. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με το πρώτο. Με το πρώτο ουσιαστικά tip που έχω να σας πω, και είναι η τοποθέτηση βαζελίνης στα ξηρά σημεία του σώματος αλλά και στο πρόσωπό μας, στους αγκώνες, στα πέλματα, στα γόνατα. Μπορείτε να βάζετε λίγο προϊόν, δεν θέλει πάρα πολύ, και κατευθείαν μετά από λίγες ώρες θα έχει ενυδατωθεί πλήρως η περιοχή και θα έχετε ένα απίστευτα καλό αποτέλεσμα. Επίσης το χειμώνα μπορείτε να βάλετε καλτσούλες στα πέλματά σας και να το αφήσετε όλη τη νύχτα με τη βαζελίνη, και το πρωί που θα σηκωθείτε τα πέλματά σας θα είναι τόσο μα τόσο ενυδατωμένα όσο δεν μπορείτε να φανταστείτε. Το δεύτερο είναι η βαζελίνη στις βλεφαρίδες. Πριν βάψετε τις βλεφαρίδες σας μπορείτε να βάλετε λίγη βαζελίνη και έτσι πετυχαίνετε θρέψη των βλεφαρίδων, ενυδάτωση, οπότε καλύτερο όγκο και καλύτερο μήκος. Εγώ το έχω κάνει, παιδιά, πιάνει, κάντε το και εσείς και πείτε μου. Το νούμερο 3 είναι το highlighter. Έχω βάλει αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε, και στη μητούλα και εδώ πάνω από το στόμα μου, στο λακάκι. Πετυχαίνει απίστευτη λάμψη και μπορείτε, έχω κάνει και το άλογο, να βάλω και highlighter και βαζελίνη από πάνω και πετυχαίνει super λάμψη όσο δεν μπορείς να πετύχεις με κανένα άλλο προϊόν. Επίσης μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σαν lip balm. Εγώ παίρνω αυτά τα μικρά τα βαζάκια από τα Jumbo και βάζω μια κουταλιά βαζελίνη μέσα και το έχω πάντα μαζί μου, χειμώνα καλοκαίρι στη τσάντα μου, οπότε όποτε νιώθω τα χείλη μου ξερά, βάζω ελάχιστη ποσότητα και είμαι κομπλέ. Επίσης κάνει τα χείλη και πιο λαμπερά, έτσι, μην το ξεχνάμε αυτό. Μπορείτε να το βάλετε και σαν, τώρα μου ήρθε αυτό, μπορείτε να το βάλετε και πάνω από ένα μάτι καριών για να το κάνετε να λάμπει. Λοιπόν, μπορείτε να το βάλετε γύρω από τα νύχια σας, στα επονύχια, ή γύρω από όταν βάφετε τα μαλλιά σας, όσες βάφετε ειδικά με σκούρα, έτσι, βαφή, μπορείτε να το βάλετε γύρω στα αυτάκια, στο κούτελο, έτσι ώστε γίνεται πιο oily η περιοχή και δεν πιάνει το οποιοδήποτε χρώμα για κανένα λόγο. Επίσης το ίδιο συμβαίνει και εδώ, βάφετε τα νύχια σας και το βερνίκι δεν μένει πάνω στο δέρμα γιατί είναι λιπαρό και φεύγει κατευθείαν. Επίσης μπορείτε, ενδυναμώνει και τα νύχια, να το πούμε και αυτό. Μπορείτε, όσες κοπέλες έχετε ίσια μαλλιά και στις άκρες έχετε λίγο ψαλίδα, μπορείτε να βάζετε λίγο βαζελίνη και αυτό το κρατάει για ώρες λίγο, οπότε δεν φαίνεται τόσο η ψαλίδα σας. Καλό τρίκ αυτό. Μπορείτε να φτιάξετε smoothie blush, δηλαδή μπορείτε να κάνετε λίγο πιο βαρύ το ρούζ που χρησιμοποιείτε, βάζετε ελάχιστο σε ένα αλουμινόχαρτο, βάζετε λίγη βαζελίνη και το κάνετε πάρα πολύ βαρύ, οπότε πετυχαίνετε καλύτερη απόδοση χρώματος και καλύτερη διάρκεια πάνω σας. Ανάλογα βέβαια και το δέρμα σας, αλλά πιστεύω θα έχει καλύτερο αποτέλεσμα από ένα απλό. Μπορείτε να φτιάξετε lip scrub και body scrub. Μπορείτε δηλαδή να αναμίξετε ζάχαρη. Κάποιοι βάζουν καστανή, εγώ έβαλα κανονική ζάχαρη. Τέλειο αποτέλεσμα είδα πάλι. Και να βάλετε και λίγο λάδι καρύδας. Θα σας φτιάξω σίγουρα μια στέγη την επόμενη εβδομάδα για να πάρετε μια ιδέα. Και να τρίψετε τα σημεία που είναι άγρια. Μετά από λίγο βάζετε και ενυδατική και είστε βουαλά τέλειες. Επίσης, μπορείτε να ξεβαφτείτε. Αν έχετε ένα πολύ βαρύ μακιγιάζ, το μόνο που θέλετε είναι κάτι πολύ βαρύ για να το βγάλετε, πολύ λιπαρό. Οπότε η βαζελίνη είναι ό,τι πρέπει. Κάνετε ελαφρύ μασάζ και φεύγουν όλα. Το έχω κάνει μια φορά. Αυτό, παιδιά, έφυγαν όλα. Εντάξει, δεν βάφουμε γενικά όμως πολύ βαριά. Χτενίζετε τα φρύδια σας με τη σκιά που ίσως, αν τα βάφετε τα φρύδια σας, θα χτενίζετε λίγο με βαζελίνη.
Αλλιώς εγώ τι κάνω, βάζω ελάχιστη βαζελίνη στο φουρτσάκι των φρυδιών, βάζω λίγη σκιά αν θέλω να τα βάψω και χτενίζω τα φρύδια μου και έχω και καλύτερη απόδοση χρώματος και καλύτερη διάρκεια όσον αφορά τη σταθερότητα των φρυδιών μου για πάρα πολλές ώρες. Τέλος, μπορείτε να αναμίξετε, να ομογενοποιήσετε βασικά και να σταθεροποιήσετε τις σκιές σας. Δηλαδή, τις αναπομείνουσες σκιές μπορείτε να τις κάνετε πιο σταθερές και να τις βάλετε πάνω στα μάτια σας, να πετύχετε καλύτερο χρώμα πάλι και καλύτερη διάρκεια. Βοηθάει πάρα πολύ. Αυτά λοιπόν ήταν για σήμερα. Ήταν πολύ μικρό το βίντεο, 5 λεπτά και κάτι. Πείτε μου από κάτω αν συμφωνείτε ή διαφωνείτε με ό,τι λέω, αν έχετε κάνει κάτι, αν έχετε να μου δώσετε καμιά άλλη ιδέα σχετικά με την χρήση της βαζελίνης. Θα προσπαθήσω να κάνω και άλλα beauty hacks με οποιαδήποτε άλλα προϊόντα που πιθανότατα να είναι ξεχασμένα στα ντουλάπια μας ή στα ντουλάπια της μαμάς μας. Και εμείς θα μιλήσουμε πολύ σύντομα. Φιλιά!